τώρα. Χρήστος, τι σου φέρε ένα Άγιος Βασίλης? Δεν μου είχε φέρει ακόμα. Σου φέρε μάλλον αυτό που Υπάρχει ψήφισες. καθυστέρηση. Δεν είχε ακόμα. Τρίτο μπαλάκι 44. Λένε ότι δεν έχει έρθει ο Βασίλης γιατί είναι ακριβά τα τέλη και το έκυδρο κάτι και του στείλανε ένα μήνυμα. Καύσιμα. Ναι, και δεν ήρθε καθόλου. Τέταρτο μπαλάκι 25. Πολύ ωραία. Πάμε πολύ καλά νομίζω. 7, 16, 44, 25 Χρυσάνθη. Και περιμένουμε το πέμπτο και τελευταίο μπαλάκι για το Τζόκερ, το οποίο είναι το 14. 14. Ωραία. Πολύ ωραία νούμερα έχεις βγάλει. Ελπίζω κάποια να τα πιάσει. Για πάμε να δούμε τώρα. Βλέπεις απέναντι να μας το πεις. Ωραία. Λοιπόν, 7, 16, 44, 25, 14. Χιονίζει κιόλας από πίσω. Πολύ ωραία. Και πάμε τώρα να βρούμε το Τζόκερ. 20 μπαλάκια είναι μέσα στην κυριότητα, Γιάννη. Τα οποία περιμένουμε να ξεκινήσουν μόλις τώρα έφυγαν και πάμε να δούμε τον αριθμό Τζόκερ που σε συνδυασμό με τους 5 αριθμούς που ήδη έχουμε θα οδηγήσει τους διοικητές στα 3 εκατομμύρια ευρώ. Αριθμός Τζόκερ λοιπόν για σήμερα. Είναι το 11. Το 11. Πολύ ωραία. Λοιπόν, για να δούμε τους αριθμούς με αριθμητική σειρά. Χρυσάνθη αγαπητά μου. Σχέση. Πάμε να το δούμε εδώ. 7, 14, 16, 25, 44 και Τζόκερ το 11. 7, 14, 16, 25, 44 και Τζόκερ το 11. Για να σας ακούμε, πάμε στο πρώτο τώρα. Πάμε στη δεύτερη κλήρωση για σήμερα. Το πρώτο στην πρώτη κατηγορία θα μοιράσει 351.243 ευρώ και 7 λεπτά. Στη δεύτερη κατηγορία με 6 σωστές προβλέψεις κάθε νικητής θα πάρει από 25.000 ευρώ. Και στην τρίτη κατηγορία με 5 σωστές προβλέψεις οι νικητές θα πάρουν 2.500 ευρώ. Πάμε τώρα να βρούμε τα 7 μαγικά νούμερα του πρώτου. Χρυσάνθη για δεύτερη φορά. Καλή επιτυχία πάλι. Αυτό είναι. Έτσι λοιπόν ενεργοποιήθηκε και η δεύτερη κληροτίδα για σήμερα, η κληροτίδα του πρώτου. Πάμε να βρούμε τον τυχερό επταψήφιο αριθμό. 350.000 ευρώ δίνει η πρώτη κατηγορία. Και πρώτο μπαλάκι για σήμερα είναι ο αριθμός 5. Να πούμε, Γιάννη, ότι η Χρυσάνθη είναι ηθοποιός. Έπεσε σε μια παράσταση που τέλειωσε πριν από λίγο που λεγόταν Δεκεμβρίου που λεγόταν Ένταση Φυγής. Ένταση Φυγής. Και τώρα με την ίδια ομάδα. Δεύτερο μπαλάκι αριθμός 9. Πώς λέγεται η ομάδα σας? Λάξιμη. Η Λάξιμη ακριβώς. Ετοιμάζεται μια δεύτερη παράσταση που θα βγει σε λίγο καιρό και λέγεται. Μάλλον ότι θα είναι τρίλιζα. Είναι κομμωδία. Τρίλιζα. Τρίλιζα. Ξέρεις τρίλιζα? Ξέρω τρίλιζα και είμαι και καλή. Σε παίξω μια. Τρίτο μπαλάκι το 0. Έχουμε τώρα δεν Εγώ βλέπω το κόσμο, χ δεν πειράζει. σηκώνω. Παίρνω εγώ το χ. Όχι, εγώ το χ. Ωραία, ναι, ναι. Εσύ Γιάννη, παρακολουθώ Παρακολουθώ την αγωνία και το μπαλάκι και την τρίλιζα. Τέταρτο μπαλάκι αριθμός 1. και θα σου πούμε το αποτέλεσμα, βάζω το χ και τι συνέβη, πες Χρυσάνθη τι συνέβη. Εντάξει, κέρδισες, αλλά έτυχε. Έτσι, δεν έτυχε, κέρδισα στην τρίλιζα Γιάννη, με αφορμή την παράσταση που παίζει η Χρυσάνθη, είναι η πρώτη νίκη που κάνω για το 2012 Μπράβο Χριστό. και ελπίζω Παίρνει το μπαλάκι το 5. τις φίλες μας να σημειώσουν νίκες φέτος. Δεν είχαμε πρωτάθλημα Γιάννη, πήγαμε στην Αγγλία όμως, μια συναρπαστική αγωνιστική. Έχασε η Manchester United μέσα στο γηπεδό του. Όλα τα αποτελέσματα τα αντίθετα από τα αναμενόμενα. Χριστό, έχει το μπαλάκι αριθμός 3. Έχασε η Η Manchester Chelsea. έχασε από την Blackburn στην έδρα της. Και τελευταία Η της Manchester βαθμολογίας. City επίσης έχασε που είναι πρώτη από τη Sunderland. Η Chelsea έχασε στην έδρα της από την Aston Villa. Όλες οι μεγάλες ομάδες έχασαν. Λοιπόν, τελευταίο μπαλάκι για σήμερα στην κλήρωση του πρώτου είναι το 5. Λοιπόν, για να δούμε τους αριθμούς τώρα. Από εδώ είναι 5, 9, 0, 1. Συγγνώμη, να πάω για το Χρυσάνθη για το καλό το γούρι, έτσι, μπράβο. Συνεχίζουμε, είχαμε μείνει στο 1, 5, 3 και το τελευταίο 5. Αυτό είναι, να το ξαναπούμε άλλη μια φορά. Έλα, Χρυσάνθη. 5, 9, 0, 1, 5, 3, 5. Αυτή είναι η ευθύνη πρώτο. 350.000 ευρώ. Δώσαμε για 3 εκατομμύρια πριν, νομίζω ότι είμαστε καλά για σήμερα. Να σας θυμίσουμε ότι οι εκδηλώσεις της ΟΠΑΠ ΑΕ συνεχίζονται και μπορείτε να ενημερώνεστε για αυτές από το site opap.gr.
φτάσουμε στο τέλος των 2 συνοπληρώσεων. Να ευχαριστήσουμε την Αγία Βασιλίσσα μας, την Χρυσάνη Κάτση, μέχρι την επόμενη κλήρωση που θα είναι την Τετάρτη. Να είστε καλά και καλή χρονιά σε όλους.